τόσο πολύ που είσαι εδώ. Ελένη μου, ευτυχώς δεν μου έχεις λείψει, γιατί βρισκόμαστε κάθε τόσο. Ναι, σε βλέπω και σε χαίρομαι. Και κάθε, επειδή σε τραβάνε όμως όλοι γιατί σε αγαπάνε, γιατί τελικά αρχίζει να κατασταλάζει ο υπέροχος καφές. Και βλέπουμε ποιος μένει στην κούπα και ποιος γυρίζει την κούπα. Καρδιά και χαίρομαι για σένα ειλικρινά. Ευχαριστώ πάρα πολύ, με τιμούν τα λόγια σου. Λακούλη μου, τι κάνεις και πώς είσαι? Ξέρω είμαι ότι καλά. Είσαι μέσα σε ταξίδια, μέσα ναι, σε δουλειές, ναι, ναι. Σε ωραία πράγματα. Κάνω που... ωραία πράγματα. Έχω μπει ενεργά πάλι στην καινούργια μου σειρά που λέγεται Τέμενο, που πάμε πάρα πολύ καλά. Είναι μια gentleless σειρά, όπως λέμε. Unisex λεγόταν παλιά. Είμαστε ωραία τοποθετημένοι καταρχήν σε ένα e-shop φοβερό, πολύ ωραίο. Είμαστε επίσης στα Notos Galleries που την Τετάρτη 18 του μήνα είμαι Θεσσαλονίκη για να τα δω μαζί με τον κόσμο. Είμαστε στατικά στην Αθήνα και σε πολύ ωραία και επιλεγμένα καταστήματα. Αλλά δεν σταματάει εκεί η μόδα σε αυτά τα απλά ρουχαλάκια. Είμαι και υπεύθυνος αγορών μιας πολύ ωραίας αλυσίδας καταστημάτων από τη Θεσσαλονίκη, είναι το Γκρίτζο. Τι γνωρίζω. Βέβαια. Το πατροπαράδοτο μαγαζί, το οποίο έχει όλο το high-end φίρμες. Εγώ είμαι εκεί, βρίσκω και τις καινούργιες εταιρείες. Ανοίξαμε δύο υπέροχα μαγαζιά στο Κώστα Ναβαρίνο, ένα στη Μαρίνα και ένα στο Mandarin Oriental, το οποίο είναι το πρώτο Mandarin στην Ελλάδα και έχουμε καταπληκτικές επαφές με κόσμο, με υπέροχες εταιρείες. Θα γίνουν πολλά events στο Κώστα Ναβαρίνο. Οπότε έχω βαρύνει από το πόσο να βαρύνω άλλο πια από τις ευθύνες. Ναι, αλλά τα διασκεδάζεις. Γιατί είναι εγώ στα να βαρύνω, λέγεται αυτό, και εγώ είμαι πόσο να βαρύνω. Εσύ δεν μου βαρύνεις, είσαι στα πιο δυνατά σου, στα πιο ωραία σου, στα πιο καταπληκτικά σου. Εντάξει, τώρα προσπαθώ πολύ, πάρα πολύ, παρόλο που έχω λίγο χρόνο για μένα. Αλλά είμαι καλά γιατί αισθάνομαι πολύ δημιουργικός. Ο Θεός μου έδωσε πίσω πολύ δύναμη πάλι. Να σταθώ στα πόδια μου και μάλιστα κάθε τόσο κάνω και exercise. Στέκομαι στο ένα, μετά στο άλλο, να δω γιατί στα δύο πόδια είναι πια πολύ εύκολο για μένα. Ναι, τώρα έχει γίνει πια μονοτονία. Το σκεφτόμουν αυτό για σένα και έλεγα, κοίταξε να δεις μέσα από την ιστορία της ζωής σου, τα πάνω και τα κάτω, τα δύσκολα, τα ωραία. Πάντα είχες μια δύναμη ξεχωριστή να βγαίνεις στην επιφάνεια και να βγαίνεις και πιο δυνατός από ό,τι ήσουν πριν. Μα η ζωή μου δεν ήταν ποτέ εύκολη. Ελενάκη μου, εγώ όταν δούλευα έξω, δούλευα πάρα πολλές ώρες, ταξίδευα με άσχημους καιρούς. Έπρεπε να είμαι πολύ πειθαρχημένος γιατί είχα να κάνω ή χορογραφίες ή να ετοιμάσω κολεξιών, να συνεργαστώ με τους μεγάλους οίκους, όπως και ακόμη σήμερα συνεργάζομαι στο δημιουργικό τους, όπως είναι οι Ερμές και διάφορες άλλες. Έπρεπε να έχω πάντοτε ένα tension που λέμε, έτσι μια επιφυλακή, ότι κάτι θα συμβεί, είτε είναι μεγάλο είτε μικρό. Καμιά φορά ήταν κάποια αποτυχία. Την έπαιρνα και λέγα, Λάκη μου, δεν πειράζει, πάρε από την αποθήκη της επιτυχίας, βάλ' το εκεί, κάτσε στην παλάντζα, ζήγησέ τα. Και έτσι μπορούσα να έχω διεξόδους ευχαρίστησης. Γιατί αν δεν ευχαριστιέσαι, δεν προχωράς στη ζωή. Δεν σε λυγίζει κάτι? Σε όλους εμάς απ' έξω δίνεις την εικόνα του πάντα πολύ δυνατού ανθρώπου που ό,τι και να γίνεται, είτε μέσα από το χιούμορ, είτε μέσα από μια εσωτερική δύναμη που προφανώς ούτως ο Θεός δεν ξέρω ποιος την έδωσε, την το ξεπερνάς και το προσπερνάς. Εσένα σαν Λάκη, τι μπορεί να σε λυγίσει τώρα πια? Κοίταξε, εμένα με λυγίζει όταν δεν μου επιτρέπουν συνθήκες να ολοκληρώσω ένα σκεπτικό. Δεν είμαι τσαρλατάνος, δεν πηδάω από τη μία στην άλλη, γι' αυτό και με έχει αγαπήσει ο κόσμος, γιατί ξέρω ότι είμαι σταθερός στα πιστεύω μου. Δηλαδή το no gender και το diversity, διαφορετικότητα, εμένα ήταν τρόπο ζωής. Από μικρό παιδί, από 8 χρονών, η πρώτη φορά που αισθάνθηκα ότι είμαι... Έχω διαφορετικότητα με ό,τι αυτό εννοεί σήμερα, γιατί το έχουμε πρίξει πια το θέμα. Διαφορετικότητα και εκείνο και το άλλο. Ήταν όταν ντύθηκα στην 25η Μαρτίου με τη στολή του Τσολιά και είπα: Ωπα, τι είναι εδώ, και άρχισα να επεξεργάζομαι διάφορες εικόνες. Ο παπάς είχε. Ναι, στα 9 χρόνια. Ο παπάς είχε το μουστάκι, ήταν μάγκας πυριώτης, φορούσε λευκό που κάμισο, γκρι παντελόν ή μπλε σκούρο. Και εγώ ξαφνικά του είπα: Μπαμπά, είμαι πιο ωραίος εγώ με αυτό που φοράω. Τι σου είπε ο μπαμπάς σου? Λέει, παιδί μου, αυτό είναι εθνικό ένδυμα, δεν μπορεί να το φοράς κάθε μέρα. Καλά, το έβαλα 3 μέρες, τέλος πάντων. Όμως, από εκεί και πέρα, αγαπώ τα ήθη και τα έθιμα. Αγωνίστηκα για την πατρίδα μου, με το δικό μου τρόπο, με το στυλ, με όλα κτλ. Γιατί σήμερα βλέπεις εκπομπές, βλέπεις editorial, βλέπεις πράγματα που την μόδα δεν την διαιωνίζουν όπως πρέπει. Ο καθένας έχει μια αιμονή να δείξει το δικό του στυλ. Είτε λέγεται στυλίστας, είτε λέγεται δημιουργός. Δηλαδή, δεν επικοινωνούν. Για μένα, με αυτό καθεαυτό τη λέξη μόδα. Εγώ, είτε γιατί δουλεύω με τους μεγάλους οίκους και αυτοί με
νουθετούν. Έχεις και μια άλλη αισθητική. Είτε γιατί θέλω το απλό το ρούχο το καθημερινό να το φοράει ο καθένας και να μην πιέζεται με το να αγοράσει κάτι πολύ ακριβό. Ναι, εγώ είμαι θεατρικός στη ζωή μου, φυσικά. Δεν προτρέπω μόνο το εμπόρευμά μου αυτό να παίρνει ο κόσμος αυτά τα πράγματα. Και έτσι ο κόσμος λέει: ρε εσύ, είναι τρελός αυτός. Φοράει γάντια, καπέλα, τακούνια. Αλλά εμάς μας αγαπάει και μας δίνει ένα εμπόριο που μπορούμε να το βάλουμε όλοι. Σαφώς. Αυτό είναι σημαντικό. Σαφώς. Αυτό μου δίνει επιτυχία. Τι πιστεύεις ότι συνέβαλε ώστε να χαθεί η αισθητική, ας πούμε, στον τομέα της μόδας στην Ελλάδα τώρα πια? Το Instagram. Το Instagram. Και μόνο, βέβαια. Γιατί παλιά όλοι εμείς που εμποτιστήκαμε με μόδα, το είχαμε από το περιοδικό, από το παλιό κινηματογράφο που ήταν υπέροχος, για τώρα που το ξαναβλέπω, όλα αυτά τα ρούχα ήταν φανταστικά. Μετά ήρθε το Instagram και ήταν το φίλτρο που σε δείχνει έτσι, το γυμνό που άρχισε να μπαίνει στη ζωή μας. Αλλά δεν κατάλαβαν όλοι ότι αυτό το γυμνό, το οποίο και στη Μύκονο είδα φέτος το καλοκαίρι, άσχημα θα έλεγα άτομα, που, και επειδή φόραγαν όλο αυτό το πράγμα, είτε η ένθεση μέσα στο σώμα τους, είτε απ' έξω, είτε το γυμνό, θεωρούσαν ότι ο άλλος έπρεπε να τις δει σαν θεές, που δεν ήταν δυστυχώς. Και ενώ μπορούσαν να έχουν ένα ωραίο χαρακτήρα, να μιλούν ωραία, να έχουν μια ωραία χρειά φωνής και να τις γνωρίσεις και να συμπαθήσεις, δεν είχες το χρόνο. Γιατί ή θα σου άρεσε αυτό, που με δύο μπουκάλια ποτό τις βλέπεις διαφορετικές, ή δεν θα μιλούσες μαζί τους. Και μπορεί από αυτές μέσα να ήταν υπέροχα άτομα με ωραίο χαρακτήρα. Άρα δεν θεωρείς το ότι η εξωτερική εμφάνιση, το πώς δίνομαι, το τι επιλέγω να φορέσω. Γιατί θέλει να ανταγωνιστεί το Instagram με μια κοπέλα που είναι 30 κιλά, γιατί έτσι τη δείχνει. Έτσι είτε φαίνεται στη φωτογραφία, είναι στη φωτογραφία, εικονική πραγματικότητα. Ακριβώς. Και ενώ εμένα όταν με βλέπω στον δρόμο, κάτι που με ευχαριστεί περισσότερο, μου λένε: είσαι καλύτερος από ό,τι στην τηλεόραση. Κοιτάξτε, εσύ να με βγάλετε καλό σήμερα, μην λένε ότι είμαι χάλια. Έτσι. Είναι κούκλος, θα δεις. Έχουμε εδώ τα ωραιότερα. Πλάκα κάνω, πλάκα. Τα ωραιότερα. Άρα λοιπόν πάει να πει ότι όταν δεν είσαι τόσο πολύ artificial, όπως λέμε, τεχνοποιημένος, είναι ακόμα καλύτερο. Αυτά τα reality μόδας που έχουν μπει στη ζωή μας τα τελευταία αρκετά χρόνια. Και δίνουν, μοιράζονται ειδικοί, ειδικές και όντως έχουν υπάρξει και ειδικοί άνθρωποι που έχουν σχέση με τη μόδα. Θα με διορθώσω άμα κάνω λάθος. Ναι. Που μοιράζονται αυτές οι συμβουλές με τον κόσμο. Πιστεύεις ότι όντως στο τέλος κάποια από αυτή τη συμβουλή μένει σε μια γυναίκα να την ακολουθήσει και να τη χρησιμοποιήσει στην καθημερινότητά της, ή είναι όλα? Θα σου πω τι γίνεται. Νομίζω ότι τη βραχυκυκλώνει. Γιατί όταν κάποιος λογίζεται ως στυλίστας, είτε καταξιωμένος είτε πάει να γίνει, έχει ένα σκεπτικό δικό του και θέλει, παρόλο το ότι βλέπει κάποιες μόδες έξω, να βάλει το δικό του στίγμα. Και εκεί τα χάνει. Γιατί αν κάνεις ένα editorial σε στυλ, σε Λοράν, ας πούμε, ναι, σε στυλ Σελίν ή Ερμές, αυτοί έχουν κάποια υφάσματα, κάποια χρώματα και κάποιους σωματότυπους που το εκπέμπουν, που είναι συγκεκριμένοι, μελετημένοι ένα χρόνο πριν. Όταν κάποιος πάρει αυτό το στυλ για να το ενθέσει σε ένα πιο φτηνό ύφασμα για να μπορεί να είναι εμπορικό, σε ένα φως που δεν το κατέχουν γιατί δεν έχουν το ίδιο στούντιο και στο ίδιο σωματότυπο και υλικό προς διεκπεραίωση, δεν γίνεται το ίδιο πράγμα. Δεν μπορούμε. Απ' την άλλη, δεν υπάρχει ευρεσιτεχνία και δεν θέλει κανείς να το κάνει. Θυμάμαι όταν ταξιδέψαμε πέρυσι μαζί στη Θεσσαλονίκη, το Μάιο ήταν Ιούνιο, δεν θυμάμαι ακριβώς τον μήνα. Συζητούσαμε και προσπαθούσα να σου εκμεύσω τι γίνεται με το Shopping Star. Και δεν μου έλεγες πολλά, ναι, πολλά. Τελικά μετά διάβασα και έμαθα και εγώ ότι το αναλαμβάνει η Ηλιάνα Παπαδόπουλου. Ναι, ναι, ναι. Τι έγινε εκεί και δεν προέκυψε? Όχι, κοίταξε, εγώ για να διευκρινίσω για άλλη μια φορά, επειδή είχε γίνει ένα δοκιμαστικό, η εταιρεία η οποία κάνει αυτό, που είχα κάνει και παλιά contact για να είμαι στο GNTM μαζί τους, πήγα για να κάνω δοκιμαστικό για την εταιρεία, για να με ξαναδούν και να ξεφοβηθούν με μένα. Γιατί φοβόντουσαν? Γιατί φοβόνται. Και καλά κάνουν και φοβούνται. Στο τέλος. Γιατί αν θέλει κάποιος να κάνουμε είτε σαχλούλι πράγμα, δεν λέω ότι είναι αυτό, ναι, γενικά εννοώ, είτε ίντριγκα, είτε οτιδήποτε, δεν με αφορά. Εγώ έχω τέτοια γνώση, έχω τέτοια παρκάρισμα που δεν μπορώ να κάνω κάτι το οποίο δεν θα μου ανήκει. Όταν λοιπόν μιλήσαμε και για αυτό το κόνσεπτ που λεγόταν έτσι και τα στάνταρς δεν χρειαζόταν. Καταρχήν δεν χρειαζόταν ένα γόρι, όποιο στυλ και να ήταν. Δηλαδή και τον Καράβανα μου έλεγε που ήταν ένα παιδί δικό του, γιατί είχε ήδη βλέψει για αυτού. Πάλι δεν θα μου άρεσε. Στην Ελλάδα λε μόδα και το μυαλό, ναι, όλου του κόσμου πάει στο Λάκη Καβαλά. Σίγουρα όμω να σου πω κάτι. Εάν αυτό δεν έχει να κάνει αυτό καθεαυτό με τη μόδα, δηλαδή μια γυναίκα, σαν και αυτέ τι περίφημε, υπέροχε γυναίκε που είναι εκεί, που είναι ανέμελε, τι λε, έχει 200 ευρώ, πήγαινε, τρέξε τώρα. Δηλαδή αυτή τα λεπόρια για μένα, δεν ξέρω αν ήταν, αν απλοποιούνταν,
όπως είχα πει, και γινόταν κάπως αλλιώτικα. Δηλαδή, υπέθεσε ότι μπορεί να έμπαινε πολύ μαύρο-άσπρο, με μία έννοια. Ναι. Δηλαδή, να μην υπήρχαν αυτά τα χρώματα. Να το αλλάξεις εσύ. Ναι, γιατί μία γυναίκα η οποία λέει, ρε παιδάκι μου, αισθάνομαι πάρα πολύ άνετα, πηγαίνω εκεί και τα λοιπά, παίζω την πυρίμπα μου έτσι με αυτά τα ρούχα. Λέω τώρα εγώ υπόθεση. Κάνω εκείνο το άλλο και τα λοιπά. Και λες, κυρία μου, έχετε αρθρητικά προβλήματα. Βάλε ένα παπουτσάκι σπορ, αλλά το βάζεις για να κάνεις ένα περπάτημα. Όχι για να βγεις σαν μοντέρνα με μία κλος φούστα. Παράδειγμα σου φέρνω τώρα. Αυτά ήθελα να κάνω. Αν δεν γινόταν έτσι και έπρεπε να κάνω άλλου στυλ πράγμα, όχι αυτή την εκπομπή, γιατί είναι οποιαδήποτε, δεν θα πήγαινα. Άρα ήταν κοινή απόφαση ουσιαστικά. Ήτανε μία... Ναι, φυσικά. Και εγώ μετά με τα ωράρια δυστυχώς δεν ήμουν, γιατί ήμουν το καλοκαίρι στη Μύκονο. Εγώ είχα το τέμενο που άνοιξε το μαγαζί μου εκεί. Ήμουν με τον Κοντιζά στο εστιατόριο, το υπέροχο, τον Όλαν. Ξαναέζησα μία καινούρια Μύκονο και αναπτύσσαμε πάνω σε αυτή, γιατί τώρα ανέλαβα το σεμέλι που κάνουμε. Θέλω πράγματα. Να σε δω στην τηλεόραση. Ναι, όλοι αυτό μου λένε. Θέλω να με δουν. Αυτό που σου λέω, στο λέω πολύ. Ευχαριστώ πάρα πολύ τον κόσμο γι' αυτό. Αλλά βλέπεις οι συνδυασμοί, και τώρα τελευταία είχα πάλι, μιλήσαμε. Για ποιο, για το My Style. Ναι. Για τέταρτο ή πριν. Για οτιδήποτε. Το να κάνω εγώ τώρα ένα, είτε guest λέγεται, είτε έτσι. Καταρχήν το έκανα μία φορά με τον Χάρη τον Χριστόπουλο και δεν θέλω να το ξανακάνω. Το οποίο, και γιατί εκείνος είχε το παιδί που έβγαζε και όλα αυτά, και εγώ έπρεπε να αντικαταστήσω. Δεν μου αρέσουν αυτά τα πράγματα. Και αν μη τι άλλο, αυτό το format πλέον, μακάρι να είναι καλά και να κάνω και 18. Αν και όσο πιο μεγάλο ποσοστό κάνει σε τέτοιες εκπομπές, τόσο πιο άσχημο είναι για την ολική εικόνα της μόδας. Γιατί εγώ είμαι ambassador της λέξης μόδας, ενθεμένο από όλους τους οίκους του εξωτερικού που με καταξιώνουν πάλι και της Ελλάδος. Ναι. Δεν μπορώ λοιπόν να πάω να κάνω κάτι χρησιμοποιώντας τη λέξη μόδας για να κάνω κάποιο άλλο πράγμα. Κατάλαβες. Τότε με τον Χριστόπουλο ή και τη Χριστοπούλου που είχα έρθει και εγώ, νομίζω. Ναι, δεν Χριστόπουλος ήταν ο διευθυντής. Χριστοπούλου και Χριστόπουλος. Είχα τρεις Χριστόπουλους, ρε φίλε. Α, ποιο Χριστόπουλο λες εσύ τώρα, τον. Το φωτογράφο δεν λες, το Χάρη. Ο φωτογράφος είναι ένας. Ναι. Η Χριστοπούλου ήταν ναι. Μια και ο Χριστόπουλος ήταν ο διευθυντής της παραγωγής. Αυτό δεν το γνωρίζω, δεν το ήξερα. Πόσο Χριστόπουλο μου. Εκείνη αλλά με το Ελενάκι περάσαμε τέλεια. Καταρχήν, γελούσαμε πολύ. Εγώ τώρα βλέπω όλα τα σλόγγαν, τις βλακίες που έλεγα και τέτοια. Που όμως είχε τελικά το αντίκτυπο της μόδας. Μου λείπει το χιούμορ μέσα από τη μόδα, όταν όμως αυτό έχει μικρό ποσοστό. Μου λείπει και η ίντριγκα, αν θέλεις, αλλά η ωραία ίντριγκα, ρε παιδί μου. Η φετινή ίντριγκα σ' αρέσει. Γιατί αυτό το πουά είναι, ας πούμε, όλο συμμετρικό. Γιατί δεν ήθελες, ας πούμε, να πάρει μια εταιρεία όπως είναι η Τάδε που έχει... Στα 80's που έκανε η Βασίλισσα των Πουά, έκανε τρία μεγάλα Πουά και μετά τα άλλα τα παιδάκια του Πουά. Οπότε λέει, αλλά καλό, έχει παιδάκια του Πουά, γελάει. Ναι. Βλέπει όμως ότι το Πουά μπορεί να είναι μεγάλο, μικρό και. Ναι, το μαθαίνει κιόλα. Άρα έχεις και το χιούμορ και τη σακλαμάρα μου που λέω. Καλά, εγώ φόραγα βέβαια εκείνο το βράδυ του Πουά, το Πουά, τη Πουά και πόσο Πουά είσαι. Οπότε ήταν όλα μια χαρά. Φέτος η ίντρικα στο Μάι θέλει αρέσει. Αυτό το λίγο που έχω δει, όχι, και το έχω πει και άλλες φορές και λυπάμαι πάρα πολύ. Γιατί ούτε σύμπνοια με τα παιδιά υπάρχει. Νομίζω ότι εκνευρίζονται ο ένας με τον άλλον και τα λοιπά. Έχει αποχωρήσει, σηκώνει το ένας, φεύγει από εδώ. Ναι, αυτό το ακούω τέτοια και στεναχωριέμαι, γιατί πάει να πει ότι ο καθένας θέλει να τον βελτιώσει. Γιατί όταν τσαντίζεσαι είναι για κάτι που θέλει να κάνεις καλύτερο. Γιατί δεν έγινε καλά, ίσως. Ναι, ίσως. αλλά δεν φαίνεται αυτό το πράγμα. Όμως εντάξει, δεν θέλω να μιλάω πάρα πολύ γι' αυτό. Δεν θέλω, θέλω να μου πεις όμως τη γνώμη σου για τη Σοφία Χατζηπαντελή. Είναι ένα κορίτσι της μόδας που εσύ, σαν γνώστη, σαν δάσκαλος της μόδας, το αναγνωρίζεις. Κοίταξε, είπα και πάλι και θα πω, αυτή τη φορά πιστεύω να είναι συγκεκριμένο, γιατί είμαστε και σε live εκπομπή και δεν θα κοπεί τίποτα. Έχουμε άτομα τα οποία κάνουν ένα editorial ή advertorial και έχουμε άτομα που μπορεί να γίνουν icon σε μία εταιρεία. Αυτό όμως είναι βουβά, δεν μιλάνε και δεν πρέπει να μιλάνε. Το παίρνεις το icon, το βάζεις εκεί, είτε το φιλτράρεις είτε το βάζεις, έχεις ένα sequel και το ενθέτεις στην εικόνα κάποιου brand. Όταν όμως αυτό το editorial πρέπει να μιλήσει, δεν γίνεται. Είναι αδύνατον. Και αν λέει, και εύχομαι έτσι να είναι, ότι έχει κάνει πολλές δουλειές στο εξωτερικό, τι χρειαζόταν να έρθει εδώ να μιλάει τη στιγμή που δεν μπορεί να μιλήσει. Ούτε τα αγγλικά να ξέρουμε αν είναι καλά, ούτε τα κυπριακά είναι καλά, ούτε τα ελληνικά. Και πάνω απ' όλα δεν ξέρει τη γλώσσα της μόδας. Ξέρει μόνο του δικού της στυλ. Άρα είναι καλό icon, super icon για προϊόντα. Όχι για να μιλάει και να βάζει στη θέση του κάποιο άτομο το οποίο δεν ξέρει τι και είναι. Και θα έβαζες.
Εμένα η Έλενα μ' άρεσε όπως ήταν εκεί, γιατί θα σου πω τι γίνεται. Είχαμε ένα κουδουνάρι που ήταν χαριτωμένα τα ένα του. Τώρα ένα δεν είναι χαριτωμένο. Είχαμε την Έλενα που ήταν χρυσούλη μου, γλυκούλη μου, αγάπη μου. Έμπαινε στην ψυχολογία του κοριτσιού. Όταν λέγαμε κάτι που ήταν αυστηρό, εκείνη το διόρθωνε. Και είχαμε και ένα γαβαλά, ο οποίος έλεγε τις βλακίες του, έκανε αυτό που έκανε. Εκείς ποτέ, απλά με γνώση πάντα. Ποια θεωρείς, θέλω να μου πεις, την πιο καλοντημένη, στιλιστικά, έτσι, Ελληνίδα παρουσιάστρια, ποια σ' αρέσει πολύ, ποια θα τη δεις και θα πεις, μ' αρέσει τις περισσότερες εμφανίσεις, τις δεν μπορεί να είναι 10 στα 10 όλα. Κοίταξε, μία η οποία μου αρέσει το μεγαλύτερο ποσοστό είναι η Ελεονόρα Μελέτη, mm-hmm. στο μεγαλύτερο ποσοστό. Mm-hmm. Αυτή που θεωρώ όμως σαν anchor woman, σαν μία της τηλεόρασης που δίνεται ωραία, είναι η Ελιστάη. Την είδα και χτες το βράδυ. Με το πράσινο. Την είδα όμορφη. Δηλαδή, καταρχήν έχει ένα πειθαρχημένο λόγο και αυτό είναι πολύ σημαντικό στην ολοκληρωτική εικόνα του ανθρώπου. Δηλαδή, θυμάμαι παλιά εσένα, έλεγε στον καιρό, είχες μία τσαχπινιά. Αυτή δεν ήταν ούτε γελία, ούτε επιτηδευμένη. Ήταν ενός κοριτσιού, το οποίο και σήμερα ακόμη έχει την απόρρεια αυτού του θέματος, αλλά με τη σημερινή εκδοχή. Αν και σήμερα ξαναέκανε το κοριτσάκι το τότε, εμένα θα μου στονάριζε που λέμε, θα ήταν άσχετο. Παραφωνία, εντελώς. Παραφωνία. Τώρα όμως που είναι έτσι και μεγαλώνει με αυτό το στυλ, έτσι πρέπει να μας αγαπάει ο κόσμος, μεγαλώνοντας να κάνουμε κάτι διαφορετικό. Γι' αυτό το στυλ. Αν το είχες τότε, μπορεί να μην είχες ωραίο στυλ και σήμερα να έχεις, είναι η εξέλιξη. Εγώ αγαπώ την εξέλιξη. Δηλαδή, Μάρα Ζαχαρέα είναι μια γυναίκα η οποία για το αυτό που είναι και αυτό που εκπέμπει δίνεται σωστά. Η Τζίμα, η Ράνια, είναι και αυτή μια, όμως η Τζίμα... Την είστε στις ενημερωτικές με πας, που είστε ενημερωτικές. Είναι Ράνια, είναι καλό είναι αυτό. Είναι καταπληκτικό κορίτσι, Ράνια, ναι. Την αγαπώ βεβαίως πολύ. Βεβαίως είναι. Φανταστικός άνθρωπος. Και καλά κάνει κύριε και γκομενέ στα δελτία ειδήσεων, γιατί όχι. Είναι μια πολύ ωραία γυναίκα. Ναι. Με πας όμως στις ενημερωτικές που συνήθως βλέπουμε το από τη μέση και πάνω. Γιατί... Αυτές είναι, το talking head μου αρέσει, γιατί το ολόκληρο το βλέπω δεν μου αρέσει καθόλου. Όχι, δεν μου αρέσει το ολόκληρο. Ψυχαγωγικές, μου είπε στην Ελεονόρα Μελέτη, άλλη που σου αρέσει ή ένας άντρας που τον βρίσκεις καλοντημένο. Να σου πω μια ποια δεν μ' αρέσει. Α, που είναι όχι, δεν είναι ψυχολογικό. Η Άρια Καλύβα δεν μ' αρέσει καθόλου. Έχει ένα άλλο στυλ. Αυτή έγινε παλιμπαιδισμό τρελό, η οποία δεν ξέρει και τι λέει μερικές φορές. Με έχει κάνει και στο παρελθόν ρεζίλιο, ας πούμε, όταν μπήκα φυλακή. Που αντί να λέει αυτά που τη είπε όταν ήρθε στη Γαδά, βγήκε και είπε ο Γαβαλάς ζήτησε ριζοκοφρέτα. Δηλαδή δεν καταλαβαίνω. Και να το ζητούσα. Φυλακισμένο, γαρτιμωρημένο από το κράτος. Δε σου είναι αρκετό. Θέλει να βγάλει ρεπορτάζ από αυτό. Οπότε λοιπόν. Το προσέχω για να δω τι γίνεται. Θέλω να την ξανασυμπαθήσω, αλλά αυτό το look και τον τρόπο που τα λέει. Δηλαδή, εγώ έχω το ρεπορτάζ, ρε φίλε, κοίταξε εδώ, εγώ είμαι. Έχω το αστυνομικό. Άκουγα σε μία συνέντευξη. Τι να με νοιάξει, τι φοράει όμως τώρα όταν είναι. Δηλώσεις σου προχθές ότι έλεγε ότι το σκεφτόμουν. Αν μου κάνουν πρόταση από το πρωινό να πάω στο πάνελ, θα το σκεφτόμουν. Όχι, λέει. Ναι, μου λέει ο δημοσιογράφος, θα σκεφτόσουν. Λέω, ναι, να σου πω την αλήθεια, θα σκεφτόμουν να πάω. Λέει, γιατί ξυπνάγατε κάθε μέρα, παιδιά, ρε. Λέω, όχι, να πάω μία φορά μόνο. Και να κρίνω εμένα. Τις βλακίες που λέω καμιά φορά, ξέρει. Λέω, α πούμε κάτι. Αυτό θα το κάνουμε μαζί. Ναι, να το κάνουμε. Όχι βλακίες, θα το κάνουμε. Έχουμε βρει ένα φανταστικό κόμμα. Το είχα πει και του Νίκου, του Γεωργιάδη. Του λέω, Νίκο μου, γιατί δεν θέλει να κάνω κάθε τόσο ένα τέτοιο, να θάβω το γαβαλά. Όλοι θα το δέλα. Αυτό. Γιατί όλη η ελληνική τηλεόραση θέλει να σε φιλοξενεί για να ακούει τις απόψεις, τις ιδέες και τη γνώμη σου. Άρα λοιπόν θα έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Ευχαριστώ για αυτό που μου λες και καλά κάνεις να σου πω κάτι. Επειδή δεν έπαψα ποτέ να είμαι στο Πανεπιστήμιο της Μόδας, θεωρώ ότι πρέπει να έχω μια θέση στη μόδα. Δεν ξέρω ποια είναι αυτή. Εννοώ καλλιτεχνικά, γιατί. Ως δουλειά την έχω. Ναι, όμως κάπως πρέπει να φτάνει, γι' αυτό επιμένω και στα αυτιά του κόσμου. Δηλαδή πρέπει... είσαι προξενήτρα τώρα, εσύ τι είσαι, για να ξέρω. Σε κάτι θέλω. Θα βάλω και μαζί σου. Σε θέλω. Και αν μπορούσες να μου πεις μια τάση που θα κυριαρχήσει από εδώ και πέρα, για φθινόπωρο χειμώνα, τι θα διάλεγε ο Λάκης να πει ότι κορίτσια μου, φορέστε αυτό το φετινό χειμώνα. Κοίταξε, φέτος το χειμώνα είναι το sober elegance, sober luxury, που θα πει το ήσυχο λούσο. Δηλαδή, η γυναίκα που να φοράει ένα υπέροχο παρτό ουδέτερου χρώματος, δηλαδή beige ή γκρι, όλες τις αποχρώσεις του γκρι, να φοράει μια ωραία μπότα, όχι overknee, αλλά μέχρι που φτάνει στο γόνατο. Τα μαλλιά, αν είναι δυνατόν, να μην είναι πολύ επιτηδευμένα.
Και να έχει υπέροχα γάντια. Γιατί γάντια. Όλα πρέπει να γίνονται με το γάντι. Όχι, και το σφάξιμο με το γάντι πρέπει να γίνεται μια φορά. Λοιπόν, Τετάρτη είσαι Θεσσαλονίκη. Τετάρτη 18 σας περιμένω Θεσσαλονική μου να έρθετε να πιούμε ένα ποτό και να δούμε τα τέμενο. Θα έρθω κι εγώ να σε δω από κοντά. Θα έρθω στο γραφείο. Στη Θεσσαλονίκη δεν μπορέσω Τετάρτη, αλλά θα έρθω να σε συναντήσω στο γραφείο. Σε παρακαλώ να έρθεις. Θα σου πηγαίνουν τα ρούχα και έχεις παχύνει. Πόσα κιλά πήρες? Πήρα 11. 11 είναι το γατί μου, 11 τη λένε. 11 και σήμερα το πρωί έβαλα και story τη φλερτάριο Τέξας. Καλά, τρελά όμως. Νομίζω ότι είναι η κομμενά του κανονικά. 11 λένε το γατί. Έχω κομμενικό στο σπίτι. 11 λένε το γατί. 11. Το όνομά της. Όχι 11, 11. 11. Ναι, γιατί να ακούει 11. 11 την ώρα. 10, δεν είναι 11. Η ώρα. 11 είναι σαν ξένο όνομα. Δεν το έβαλα σαν να είναι η ώρα. Τι είναι το 11, τι σημαίνει. 11 όνομα. Γιατί ο Τέξας τι είναι, πόλη είναι και τον έκανα. Τέξας το έχω ξανακούσει όλα. Αλλά η Λου, το κανονικό τη όνομα είναι Λουγκρέτσια Λούγκρα. Αυτό είναι γατάκι, σκυλάκι. Μην το λέω τώρα στην δηλώση και το πάρουν και πούνε όλα. Και έχει μια Λούγκρα σπίτι. Αγάπη μου. Το έχει μόνο. Θα σου δώσω ένα φιλί γλυκό. Σε λατρεύω, σε καλή λατρεύω. Καλή επιτυχία σε όλο το πάνελ. Είσαι υπέροχος. Είναι όλοι φίλοι και είσαστε φανταστικοί. Όποτε θέλεις θα μας ξανάρθεις. Αμέ, θα έρθω με νέα ντοκουμέντα. Να έρθεις με ό,τι θέλεις. Φιλιά χαρά πολλά. Μου να σε έχουμε μαζί μας.